Καλημέρα φίλοι και φίλες του Τρελά Bet Προβλέψεις Στοιχήματος. Πάμε σήμερα να δούμε τι έχουμε επιλέξει για εσάς. Στον κωδικό 1622 είναι το παιχνίδι Esbjerg Aalborg. Πάμε με το over 2,5. Προσφέρεται στον ΟΠΑΠ στο 1,78. Επόμενο παιχνίδι είναι στον κωδικό 1624, είναι το παιχνίδι Gefle Erebro. Πάμε και εδώ με το over 2,5 κοντά στο 1,68. Επόμενο παιχνίδι είναι το 1626, είναι το παιχνίδι Haken Sutsval. Εδώ παίζεται πάρα πολύ το Χ2, το Χ έχει 3,50 και το διπλό στο 4,10. Όλες αυτές τις αποδόσεις που αναφέρω είναι στον ΟΠΑΠ, έτσι. Και το over 2,5 στο 1,58. Αυτές είναι οι δύο μας επιλογές από αυτό το παιχνίδι. Στο Χ2 που η διπλή ευκαιρία έχει κοντά στο 1,90 και το over 2,5 κοντά στο 1,60. Επόμενη επιλογή είναι στο 1631. Djurgården Gothenburg. Πάμε με το διπλό. Προσφέρεται κοντά στο 2,20, 2,25, 2,18 αναλόγως σε ποια εταιρεία παίζεται. Στον ΟΠΑΠ προσφέρεται στο 2,18. Επόμενη επιλογή είναι στο 1639. Είναι ολλανδικό παιχνίδι. Ο Ajax με την Almere City. Εδώ πάμε πάλι με το διπλό. Έχει μεγάλη τάση στο διπλό. Προσφέρεται κοντά στο 2,80, 2,90. Και έχει και προϊστορία τους είναι over 2,5, κοντά στο 1,40, 1,45. Επόμενη επιλογή είναι στο κωδικό 1640, είναι το Μόναχο 1860 με την Καρσλούι. Εδώ πάμε με το under 2,5 κοντά στο 1,60. Επόμενο παιχνίδι και τελευταίο είναι στο κωδικό 1641, είναι η Sporting Gijón με την Γρανάδα και εδώ πάμε με το goal στο 1,70-1,75. Αυτά φίλοι μου για σήμερα, καλή επιτυχία σε ό,τι και να επιλέξετε.